Δεν είστε απλώς ένα φυσικό όν που ζει σε ένα φυσικό κόσμο. Κυρίως αποτελείστε από ενέργεια και ζείτε σε ένα σύμπαν όπου τα πάντα είναι δονούμενη ενέργεια. Το μαγικό είναι ότι έχετε την ικανότητα να στέλνετε και να λαμβάνετε αυτή την ενέργεια. Μόνο που δεν το ξέρετε, γιατί σας το έκρυψαν επιμελώς. Η ευκλήδιος γεωμετρία και η νευτόνια φυσική ασχολούνται με το φυσικό ορατό κόσμο. Όμως αυτό είναι μόνο το μισό κομμάτι της ύπαρξης, γιατί το άλλο μισό είναι ο αόρατος κβαντικός κόσμος που ζούμε μαζί του και εκεί κινείται πολύ πράγμα. Από το σήμα του ίντερνετ και της τηλεόρασης μέχρι τα μικρόβια. Μπορεί να μην τα βλέπουμε με γυμνό μάτι, αλλά είναι εκεί και καθορίζουν τις ζωές μας με πολλούς τρόπους. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω την ενεργειακή φύση των πραγμάτων και θα καταλάβετε πώς μπορείτε να γίνετε ο μάγος του εαυτού σας. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Κάθε εβδομάδα ανεβάζουμε για σας βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, τη φυσική ιατρική και τη γνώση της επίδρασης των ενεργειακών θεραπείων στον άνθρωπο. Μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις για εσάς είναι να κατανοήσετε πώς να ζείτε ως ενεργειακό όν σε έναν κόσμο όπου τα πάντα αποτελούνται από ενέργεια. Κάθε λέξη που λέτε και κάθε ενέργεια που κάνετε, από τις πιο απλές διεργασίες όπως η αναπνοή, το περπάτημα και το φαγητό, μέχρι την πολυπλοκότητα των συναισθημάτων και των σκέψεών σας, απαιτεί ενέργεια. Αν θέλετε να ξεκλειδώσετε έναν κόσμο ατελείωτων δυνατοτήτων, θα πρέπει να σκεφτείτε τον εαυτό σας ως πομπό ενέργειας που όλη την ώρα στέλνει σήματα που λένε στο σύμπαν πληροφορίες για τον εαυτό σας. Αυτά τα σήματα μπορούν είτε να προσελκύσουν είτε να αποθήσουν άλλα ενεργειακά όντα, ανθρώπους δηλαδή, όπως εσείς, γεγονότα και εμπειρίες. Εάν νοητικά και συναισθηματικά ακτινοβολείτε θυμό και απογοήτευση, η φυσική σας πραγματικότητα θα το αντανακλά πίσω σε εσάς. Εάν καταφέρνετε να νικάτε τις αρνητικές σκέψεις και τα συναισθήματα, που είναι αλήθεια πως δημιουργούνται με μεγάλη ευκολία έτσι όπως είναι διαμορφωμένη η ζωή στις μέρες μας, τότε η χαρά, η θετική ροή, τα σχέδιά σας και η αυθονία θα αντανακλώνται πίσω, φέρνοντας ακόμη περισσότερο πλούτο, χαρά και αυθονία στη φυσική σας πραγματικότητα. Όσοι από εσάς έχετε συνηθίσει να εκπέμπετε αρνητική ή ασύμβατη ενέργεια προς αυτά που επιθυμείτε, είναι πιθανό να αποθήσετε εμπειρίες που δεν ταιριάζουν με την κατάσταση που βρίσκεται η ύπαρξή σας αυτή τη στιγμή. Μόλις καταλάβετε ότι ο δονητικός σας εαυτός προσελκύει παρόμοια πράγματα, γίνεται προφανές ότι αν επιθυμείτε μία διαφορετική, καλύτερη εμπειρία στη ζωή σας, πρέπει να αλλάξετε τα σήματα που στέλνετε. Με άλλα λόγια, εάν θέλετε να προσελκύσετε διαφορετικές περιστάσεις ή αποτελέσματα, πρέπει να προσαρμόσετε τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τη συνολική ενέργειά σας, ώστε να ευθυγραμμιστούν με αυτό που θέλετε να ζήσετε, αλλάζοντας συνειδητά την κατάσταση. Αν θέλετε, μπορείτε να αλλάξετε θεμελιωδώς τον τρόπο που βιώνετε τον κόσμο και να ευθυγραμμιστείτε πράγματι με την ιδανική σας ζωή. Είναι άγνωστο στους πολλούς ανθρώπους πως ο εγκέφαλος καθημερινά κάνει 70.000 περίπου σκέψεις. Αυτές δεν είναι απλώς τυχαίες νοητικές διεργασίες, αλλά μεταφέρουν ενέργεια και δονήσεις μέσα στο ηλεκτρομαγνητικό πλέγμα που μας περιβάλλει. Ποιο είναι αυτό? Μα είναι το ίδιο που κινούνται όλα τα ραδιοκύματα. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος κυρίως εκπέμπει στα 7,8 Hz, που είναι ακριβώς το ίδιο νούμερο με τα Hz του πλανητικού πλέγματος που κινείται κάθε ηλεκτρομαγνητικό φορτίο ή πεδίο. Κάθε σκέψη σας προκαλεί μια συγκεκριμένη συχνότητα δόνησης στους νευρώνες του εγκεφάλου σας. Αυτή η ενεργειακή δραστηριότητα κατευθύνεται στο ηλεκτρομαγνητικό πλέγμα του πλανήτη και δημιουργεί μια ισχυρή δύναμη που ευθυγραμμίζεται και έλκει τις αντίστοιχες εμπειρίες προς το μέρος σας. Ό,τι στείλατε λοιπόν στη μήτρα παραγωγής της πραγματικότητας, αυτό και θα λάβετε. Εκδηλώνετε δηλαδή στη ζωή σας καταστάσεις στις οποίες εστιάζετε. Κατανοώντας αυτήν την αρχή, μπορείτε συνειδητά να κατευθύνετε τις σκέψεις σας προς τα αποτελέσματα που επιθυμείτε. Η δύναμη των σκέψεών σας είναι αυτό που διαμορφώνει την πραγματικότητά σας. Σχεδόν τίποτε άλλο. Οι σκέψεις σας και τα συναισθήματά σας είναι οι σπόροι που φανερώνουν το μελλοντικό σας φυτό. Τελικά είναι στο χέρι σας να αποφασίσετε
πού θα κατευθύνετε την ενέργειά σας. Πολλοί από εσάς όμως που με ακούτε και με βλέπετε αυτή τη στιγμή, παρότι κατανοείτε αυτό για το οποίο σας μιλάω, αισθάνεστε πως είναι σαν να βρίσκεστε μέσα σε ένα μεγάλο πηγάδι. Είναι επίσης αλήθεια ότι για να βγει κάποιος άνθρωπος από το πηγάδι, πρέπει κάποιος άλλος να τον τραβήξει. Φαντάζομαι δηλαδή ότι κάποιοι από εσάς έχετε μπλέξει σε ένα κικαιώνα συνεχόμενων αρνητικών σκέψεων, απελπισίας και αδιεξόδου. Δεν θα σας πω μεγάλα λόγια και ανοησίες, ρίχνοντάς σας την ευθύνη 100%. Αντιλαμβάνομαι πολύ καλά ότι η κατάσταση στον πλανήτη είναι πολύ άσχημη σε πολλά επίπεδα και κυρίως πνευματικά. Πολλές και συγκεχημένες διαφορετικές ιδέες και πρακτικές δίνουν μάχη για το ποια θα επικρατήσει. Πολλά διαφορετικά και θολά συμφέροντα κάνουν αληθινό πόλεμο για το ποιοι θα επικρατήσουν και θα διοικήσουν την ανθρωπότητα. Στο λόγο της τιμής μου, αν και αυτό που θα σας πω μπορεί να σας ξενήσει αρκετά, εδώ ταιριάζει η ελληνική παροιμία που λέει «Δυο γάιδαροι μαλώνανε σε ξένον αχυρώνα». Διότι κάθε φορά που η ανθρωπότητα ενεργειακά φτάνει σε εκείνο το σημείο που πρόκειται να κάνει άλμα και να μετασχηματίσει τον εαυτό της, όλοι τρέχουν πάντοτε να βγάλουν κέρδος και να εγκατασταθούν με τους δικούς τους όρους. Και εδώ είναι τώρα που όλοι πρέπει να πάρετε μέρος σε αυτό το παιχνίδι. Εδώ είναι τώρα που πρέπει να μαζέψετε όλες τις μεγάλες πνευματικές και πρακτικές σας δυνάμεις, προκειμένου να κάνετε τι? Προκειμένου να αντιληφθείτε πως όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω σας είναι τα τριγούδια των σιρήνων του Οδυσσέα και να κλείσετε τα αυτιά σας. Σας καλώ να φερθείτε όπως τα μικρά παιδιά που παίζουν χαρούμενα και ανενόχλητα, χωρίς να ασχολούνται με τα υπόλοιπα προβλήματα της ζωής, όχι μόνο γιατί κάποιος τα έχει λυμμένα για εκείνα, αλλά γιατί τα ίδια αδυνατούν από τη φύση τους να πάρουν μέρος στην επίλυσή τους και ασχολούνται με τη χαρά τους, τα παιχνίδια τους και τα όνειρά τους. Επειδή ο εγκέφαλος είναι περίεργη κατασκευή και δεν μπορεί να ξεχωρίσει πολλές φορές αυτόματα τι είναι αληθινό και τι σημαίνει προπαγάνδα, περιορίστε τις πολλές πληροφορίες με κάθε τρόπο. Συγκεντρωθείτε στο δικό σας στόχο και οραματιστείτε πώς θέλετε να είναι η ζωή σας. Μην κριτικάρετε τον εαυτό σας, αν αυτά που ζητάτε είναι πολλά, αν είναι δύσκολα ή ακατόρθωτα, γιατί έτσι είναι σαν να λέτε στον εγκέφαλό σας να μην σταθεί βοηθός σας στη δημιουργία μιας καλύτερης ζωής. Εμείς οι άνθρωποι ποιον αποκαλούμε μάγο? Αποκαλούμε εκείνο το άτομο που έχει τη δυνατότητα να δημιουργεί μια πραγματικότητα όπως εκείνος την επιθυμεί. Αυτό είστε κι εσείς κι εγώ και όλοι μας. Μάγοι. Φτάνει να το καταλάβουμε. Είμαστε ενεργειακά όντα που με τις σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας αλλά και τις ανάλογες πράξεις μας μπορούμε να δημιουργήσουμε την πραγματικότητα που θέλουμε για τον εαυτό μας, ανεξάρτητα ποιες είναι οι εξωτερικές συνθήκες, τουλάχιστον κατά 60%. Το μόνο που χρειάζεται είναι να κατανοήσεις τη λειτουργία της ενέργειας και να αποδεχτείς αυτή σου τη δύναμη και αυτή σου τη δυνατότητα. Τίποτε άλλο. Και για να γίνει αυτό, πρέπει να απομακρυνθείς από τις περιοριστικές πεποιθήσεις που σου δημιουργήθηκαν από μικρό παιδί στην οικογένειά σου, αργότερα στο σχολείο σου και στη συνέχεια στην κοινωνία. Αν τώρα βρίσκεσαι εγκλωβισμένος σε μια δύσκολη κατάσταση και ο αρνητισμός έχει την πρώτη θέση στη ζωή σου, μη διστάσεις να πάρεις κάποια βοήθεια από κάποιον επαγγελματία, ώστε να μπορέσεις να βγεις από το πηγάδι για το οποίο μιλήσαμε πιο πάνω. Ένας ψυχολόγος ή ένας καλός, έντιμος και έμπειρος ενεργειακός θεραπευτής μπορεί να γίνει εκείνο το άτομο που θα σου πετάξει το σκοινί για να βγεις στην επιφάνεια. Αν επίσης δεν έχεις καθόλου χρήματα για να δεχτείς μια επαγγελματική βοήθεια, τότε κάνε το εξής απλό. Κάθε μέρα επανέλαβε όσο περισσότερες φορές μπορείς την εξής θετική επιβεβαίωση. Ό,τι και να συμβαίνει, κάθε μέρα τα πράγματα πηγαίνουν για μένα καλύτερα. Βαδίζω στο δρόμο της επιτυχίας, της ηρεμίας, της αυθονίας και της ασφάλειας. Αγαπημένοι μου φίλοι, ακόμη ένα βίντεό μας ολοκληρώθηκε. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό που είδατε, μοιραστείτε το με τους φίλους σας για να πολλαπλασιάζετε η δύναμη των θετικών ανθρώπων πάνω στη γη. Όσοι είστε καινούργοι, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Δώστε μας ένα like και κυρίως πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να σκέφτεστε έξω από το κουτί. Διαφορετικά, θα παραμείνετε μαντρωμένοι σε ένα σφιχτό, πιεστικό και κακάσχημο κοστούμι.